Κομμάτια γάρμα, κομμάτια γάρμα, Αρμάνης, yo, άρμα, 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 άρμα. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. Έλα, κουβαλά την ίδια τρέλα. Επικίνδυνος όπως τη σαλμονέλα. Κάνε περόληψη να τα χέρια είναι ντόπα στόπα. Σκάει σαν μπόμπα, supernova και CMC πατημένη γρόπα. Κάντε χώρο και πληρώστε το φόρο. Δεν με πιάνεις μάγκα μου ακόμη κι αν έχεις δορυφόρο. Χώσου αλανιάρι μου για να φύγεις μα στενοφόρο. Στο flow πολύ βόλο πουθενά δεν κολώνω. Κατατροπώνω όταν γόνο ξετρυπώνω τον κλόνο. Σαν μανιακό δολοφόνο του σερβίρω τον πόνο. Επίσης αναστατώνω με το γάχα που καταναλώνω. Το μυαλό μου αλλοιώνω χρόνο με το χρόνο. Πουθενά δεν κολώνω, πουθενά θα σε σπάσω, πουθενά θα σε σπάσω, πουθενά θα σε σπάσω, πουθενά. Billy's yo, Αρμάνης yo. Πάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω, θα σε σπάσω, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα. Ντόπα έχω ομάδα, έχω κονέ μες στην Ελλάδα. Έχω ό,τι χρειαστείς, έχω κάνει τα κουμάντα. Να τα σπάτε πάνω στη γραμμή όπως τα σπάτε πάντα. Με το που δω γρασίδι αμέσως παίζω μπάλα. Δεν θα το κουράσω, από την πόρτα θα περάσω. Θα αράξω στο σαλόνι ένα τσιγάρο να ανάψω. Και θα κοζάρω, γύρω μου θα ψάξω. Νιώθω εγκληματίας κι ούτε πρόκειται να αλλάξω. Αδρεναλίνη έχω τέρμα και δεν σταματάει. Μπαίνω μες στο κλαμπ γι' αυτό σε κουνάει. Κόμενες στη φάση έχεις δει πολλές. Γαμάω όποια βρω αλλά μ' αρέσουν οι ξανθές. Και μαζεύω χρήμα, δεν παίζομαι. Χώνω αλητία, έτσι φέρομαι. Ω ναι, ναι, έτσι φέρομαι. Ω ναι, ναι, έτσι φέρομαι. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω, θα σε σπάσω, θα σε σπάσω. Θα σε σπάσω ρε μαλάκα, θα σε σπάσω. That's it. Πάσω ρε μαλάκα. One. Ξέχω στο στόχο, μια κίνηση σου μόνο θα σε κάνει να ζητήσεις ελέος για να τελειώνω. Έχω όρεξη γιατί μου σαν εσένα έχω χρόνο. Σε βία με οργάνωση για σένα τώρα στρώνω. Μπαίνω μες στην περιοχή σου και δεν βλέπω να μιλάει κανείς. Μαθαίνεις πως σε ψάχνω ενώ είχες πει πως θα με βρεις. Μην πας να τη δεις, μην πας μπροστά μας να βγεις. Θα πονέσεις, θα πεθάνεις αφού θες να μπλεχτείς. Το μυαλό μου είναι γεμάτο από σκέψεις σκοτεινές. Έχω περάσει πολλά κατακλυσμούς και βροχές. Κάποιος θα πονέσει όταν κοντράρουνε δουλειές. Για όποιον μπλέκεται στον δρόμο μου διαβάζω ποινές. Δεν μας κουνάς, δεν μας ακουμπάς. Τα αδέρφια μου και εμένα ναι ποτέ δεν θα μας φας. Πάντα στην πρώτη γραμμή κουνήσου αν τολμάς. Ήδη έχεις τελειώσει, σταμάτα να μιλάς. Billy's yo, Αρμάνης 2008. Αφού ξέρεις πως ζούμε, δεν υπάρχει θα δούμε. Είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, στη μάχη θα έρθουμε. Είναι το στυλ που νιώθεις για να σκοτώσεις. Για να το κάνεις πρέπει μέσα σου να το έχεις. Αφού ξέρεις πως ζούμε, δεν υπάρχει θα δούμε. Είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, στη μάχη θα έρθουμε. Είναι το στυλ που νιώθεις για να σκοτώσεις.
να το έχεις. Αν υπάρχεις δεν μου κράταμε να μην τους βαρνίσω, γιατί μου φαίνεται χρειάζεται να χρησιμοποιήσω κάποια χέρια που μου χάρισες και να τους χτυπήσω. Αλλά συνέχεια ακούω τη φωνή να λέει και κάνω πίσω για να την ικανοποιήσω. Όμως το λέω τη φωνή μια μέρα θα αγνοήσω και θα πάρει ο διάλος όποιο μπροστά μου συναντήσω. Ερε πουτσα που τη θέτε, χάσει πάντα να μιλήσω. Γαμημένοι πουστίδες, καρδιολίδες, πουτάνας. Ξέρετε ποιοι είστε εσείς, ξέρετε εσείς. Όμως σας ξέρουμε κι εμείς. Άμα είσαι από αυτούς, τρέμεις όταν μας δεις. Θα γίνει μπραφ και θα σκάσει φούσκα σας με ένα πακ. Κι όταν κατέβουμε στους δρόμους θα σας κάψουμε. Τους προδότες του ψηρή θα τους κρεμάσουμε. Το σύνταγμα θα κάτσουμε να ξαναγράψουμε. Αφού ξέρεις πως ζούμε, δεν υπάρχει θα δούμε. Είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, στη μάχη θα έρθουμε. Είναι το στυλ που νιώθεις για να σκοτώσεις. Για να το κάνεις πρέπει μέσα σου να το έχεις. Αφού ξέρεις πως ζούμε, δεν υπάρχει θα δούμε. Είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, στη μάχη θα έρθουμε. Είναι το στυλ που νιώθεις για να σκοτώσεις. Για να το κάνεις πρέπει μέσα σου να το έχεις. Τάκι τσάκι τα ρε την ήρε αστέρι. Θα το ξεκυλιάσω το πούστι με κριτικό μαχαίρι. Δεν μας ξέρουνε καλά, δεν μας ξέρουνε καθόλου. Σκάει το πάρε μαλάκα, είστε η κλικάρε του φθόρου. Λοιπόν σκάστε όλοι προσοχή, πείτε όλοι σετανοί. Στοιχηθείτε να σας βλέπω όλους σε γραμμή. Είναι η άγρια φυλή, η επιστροφή. Θα σας κάψουμε το γαμημένο μαγαζί. Γνωρίζω δολοφόνους που για πλάκα κάνουν φόνους. Δικαστές και αστυνόμους που καλύπτουν για να πόνους. Θα κατεβούμε στρατιά ρε λακαμά. Δες το ραπ μου να σκάς τη μάπα σου σαν σιδηρογροθιά. Ξέρεις καλά, ξέρεις πάρα πολύ καλά. Δεν σε παίρνει κατευθύν σου προς τα φουνά. Σκάψε μία τρύπα και κοίτα να είναι βαθιά. Έβα μέσα ξαφανίσου μη σε δω ξανά. Αφού ξέρεις πως ζούμε, δεν υπάρχει θα δούμε. Είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, στη μάχη θα έρθουμε. Είναι το στυλ που νιώθεις για να σκοτώσεις. Για να το κάνεις πρέπει μέσα σου να το έχεις. Αφού ξέρεις πως ζούμε, δεν υπάρχει θα δούμε. Είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, στη μάχη θα έρθουμε. Είναι το στυλ που νιώθεις για να σκοτώσεις. Για να το κάνεις πρέπει μέσα σου να το έχεις. Αφού ξέρεις πως ζούμε, δεν υπάρχει θα δούμε. Είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, στη μάχη θα έρθουμε. Είναι το στυλ που νιώθεις για να σκοτώσεις. Για να το κάνεις πρέπει μέσα σου να το έχεις. Αφού ξέρεις πως ζούμε, δεν υπάρχει θα δούμε. Είμαστε έτοιμοι για πόλεμο, στη μάχη θα έρθουμε. Είναι το στυλ που νιώθεις για να σκοτώσεις. Για να το κάνεις πρέπει μέσα σου να το έχεις. Κατά DJ Smarty, το κομμάτι. Τίποτα δεν μου πάει καλά μαμά μου. Όλα μου πάνε στραβά μάνα μου. Τα μυαλά μου είναι αμυαλά. Λα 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 λα. Όλοι γράφουν παπαλά και με όλους τα βαλά. Παρασάντα λα λα λα. Χάνουνε την μπαλαλά. Παραμένω τούσεις, θα σπάω πούστης και δεν θα μ' ακούσεις. Να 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 να. Θα σου κάνω ζήλιας, σε κάνω μπίλιας. Σου μοχα τη μανανά. Ακούω όλες τις μουσικές, ραπιές, ροκές, παγιές. Ακόμα και μπεκές, τρελέ μου έρωτα μπεκές. Πουλάω μαγκές, σε ψεύτω μαγκές. Τους βάζω στην πληγή, αλλά τυχές. Δεκάλικες, ρήμες αλκοολικές. Βολικές, βολικές, είμαστε ταλίκες. Και εσύ BMX με βοηθητικές. Μπήκες σε κλίκες και βγήκες, έψαξες στυλ, μα δεν βρήκες. Τύχες κι αν ήτυχα πάντα, μα πάντα ποτέ δεν είχες. Όταν γεννήσει η δικιά σου, κατά μου ένα με πήκες. Ωστότε γεια σου, φύλακα στη μαμά σου που μου κάνει γλύκα. Ποιους ακούς, τον καταφύγιο και τον τους. Ποιους ακούς, μαζί τους πιο τρελούς ραψοδούς. Έχουμε τους πιο καυτούς τρελούς λυρισμούς και τέτοια που το βάζει ο νους. Ποιους ακούς, τον καταφύγιο και τον τους. Ποιους ακούς, μαζί τους πιο τρελούς ραψοδούς. Έχουμε τους πιο καυτούς τρελούς λυρισμούς και τέτοια που το βάζει ο νους. Είναι ο τσάμπιο πιωμένος, δοπαρισμένος, τον ζήτανη μέλος. Τώρα πλασμένος με ρήμες, ζωσμένος, αξένος. Γενικής αναγκασμένος να τον βρεις. Κύριε Λέσον, βρες, ψάξ' τον, βρες τον, δες τον. Βάζ' τα καλά και ξαναδες τον. Εν μέσω MC's ανέστη τον, δέστε τον. Απολαύστε τον και προσκυνήστε τον. Κολοφάρδι μπαστάδι, MC's αναδρή μπροστά μου και καλά καλή και πίσω. Ατακτή μένετε χμάλωτη στο μπούτσο, ευάλωτη στα φλου ανάλατη. Ανάκατα διάμετα φλου, κατεβάτα βάτα. MC's ανερπέτα, το σλίσας περπάτα. Παραπάτα, παρατάτα, ο κατά καθίστα φλου. Σου στα πλήστα μπροστά
γίνονταν άπαστα. Άγγελα φουμέντο, το hip hop talento, βράχο τσιμέντο. Uno momento, MC φαλιμέντο. Ρούφατα, μούφατα, flow σου είναι ανούσια φούμαρα. Βγαίνουν τα νούμερα, χαζό χαρούμενα. Ποιους ακούς, Τον καταφαγείο και τον τους. ποιους ακούς, Μαζί τους πιο τρελούς ραψοδούς. έχουμε τους Πιο καυτούς τρελούς λυρισμούς. και τέτοια λα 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 Που δεν βάζει ο νους. Ποιους ακούς, Τον καταφαγείο και τον